Ζώντας με τους λύκους, θα μάθεις να ουρλιάζεις και εσύ. Αυτή η φράση υποδηλώνει ότι στον ανταγωνιστικό κόσμο της επιχειρηματικότητας πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι να αντιμετωπίζουμε δυσκολίες και να αγωνιζόμαστε για τη θέση μας. Αν σκέφτεσαι και δράς με γνώμονα το συμφέρον σου, θα φτάσεις ψηλά. Αυτή η φράση τονίζει τη σημασία της αυτοπεποίθησης και του προσανατολισμού στα προσωπικά σας συμφέροντα, κατά τη λήψη αποφάσεων και την επίτευξη των στόχων σας. Δεν κοστίζει τίποτα να είσαι ευγενικός, ποτέ δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει. Η ευγένεια στις επαφές μας με άλλους ανθρώπους μπορεί να δημιουργήσει θετικές σχέσεις και ευκαιρίες που δεν μπορούμε να προβλέψουμε. Προτού μάθεις να διατάζεις, πρέπει να μάθεις να υπακούς. Η ηγεσία προϋποθέτει την ικανότητα να ακούτε και να σέβεστε τους άλλους προτού αναλάβετε το ρόλο του αρχηγού. Βένι, βίντι, βίτσι, ήλθον, είδον, ενίκησα. Αυτή η φράση προτρέπει να έχουμε στρατηγική και να αντιμετωπίζουμε τις προκλήσεις με αυτοπεποίθηση και αποφασιστικότητα. Όποιος θέλει να φάει τον καρπό πρέπει να σκαρφαλώσει το δέντρο. Για να επιτύχουμε κάτι, πρέπει να επενδύσουμε προσπάθεια και να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες. Οι μικρές φιλοδοξίες σκοτώνουν τις μεγάλες φιλοδοξίες. Αυτή η φράση υπογραμμίζει τη σημασία της φιλοδοξίας και της σταθερής προσπάθειας για να επιτύχουμε τους μεγάλους στόχους μας. Ανοχή, επιβίωση, διακριτικότητα. Αυτές οι λέξεις αντιπροσωπεύουν σημαντικές αρχές για την επιχειρηματικότητα και τη ζωή, να αντέχουμε, να επιβιώνουμε και να διαχειριζόμαστε με σύνεση. Να θυμάσαι ότι το πιο σίγουρο όπλο του κυνηγού είναι η υπομονή. Η υπομονή είναι σημαντική στην αντιμετώπιση δυσκολιών και στην επίτευξη μακροπρόθεσμων στόχων. Κάνε δουλειές με ξένους λες και είναι αδέρφια σου. Κάνε δουλειές με τα αδέρφια σου σαν να είναι ξένοι. Αυτή η φράση υπογραμμίζει τη σημασία της επαγγελματικής διακριτικότητας και της διαχείρισης σχέσεων σε διάφορα περιβάλλοντα. Αν καταφέρεις να προσποιηθείς ειλικρίνεια και τιμιότητα, θα επιτύχεις. Αυτή η φράση υπογραμμίζει τη σημασία της ειλικρίνειας στις σχέσεις και της επιτυχίας που μπορεί να φέρει. Μην ανακατεύεσαι στις δουλειές των άλλων, αλλά έχε τα μάτια σου ανοιχτά στις επιτυχημένες δουλειές των άλλων. Η αυτοκριτική και η παρατήρηση της επιτυχίας των άλλων μπορούν να μας εμπνεύσουν και να μας βοηθήσουν να βελτιωθούμε. Πρέπει να έχεις μάτια και από πίσω. Όποιος ψάχνει βρίσκει, αλλά μερικές φορές καλύτερα να μην βρει. Αυτή η φράση υπογραμμίζει τη σημασία της παρακολούθησης του περιβάλλοντός σας, αλλά και της διακριτικότητας στην αποκάλυψη πληροφοριών και την αντίδρασή σας σε αυτές. Αυτοί ήταν μερικοί άγραφοι νόμοι που έχουν εφαρμόσει στη ζωή τους άνθρωποι που πέτυχαν στον σκοτεινό κόσμο της επιτυχίας. Αυτές οι φράσεις μπορούν να είναι πηγή έμπνευσης και σοφίας για την επιχειρηματικότητα και τη ζωή, βοηθώντας σας να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις και να επιτύχετε τους στόχους σας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το πρώτο μέρος της σειράς. Στο δεύτερο μέρος θα εξετάσουμε περαιτέρω αρχές, φράσεις και στρατηγικές που θα σας βοηθήσουν να αντιμετωπίσετε αρνητικές διαθέσεις και να προωθήσετε τους επαγγελματικούς και προσωπικούς σας στόχους. Μείνετε συντονισμένοι για το Part 2. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι μας για περισσότερο περιεχόμενο.